αποκαλούν φέτος οι Ισπανοί. Μέση. Τσάβη σκάβει την μπάλα για τον Αργεντινό. Το κοντρόλ. 1-0 για την Μπαρτσελώνα, ή αν θέλετε 0-1 από τον απόλυτο ποδοσφαιριστή των ημερών μας, Λιονέλ Μέση, και η Μπάρτσα μπαίνει μπροστά με 1-0. Αρκούσαν δέκατα του δευτερολέπτου, ένα κενό, μία πάσα του Τσάβη και όλα τελείωσαν. Το πρώτο που κάνει η Μπαρτσελώνα είναι να χτυπήσει πολύ γρήγορα το φάουλ. Είναι κάτι που κάνει η ομάδα του Γκουαρντιόλα. Πάρα πολύ συχνά έχει πάρει φάσεις και γκολ από αυτό το πράγμα, από αυτή την τακτική. Χτυπάει πάρα πολύ γρήγορα το φάουλ. Σε ένα βαθμό ευνηδιάζεται η άμυνα, αλλάζει μπάλα ο Μέση με τον Τζάβι και τελειώνει ο Αργεντινός με το 7ο του γκολ σε κλάσικο. Δείτε και πάλι πως κάνουν το 1-2 ουσιαστικά, με την υπέροχη σκαφτή παλιά από τον Τζάβι και το γλυκό πλασεδάκι. Δεν θα δοκιμάσετε. Παλιά φεύγει για τον Πέδρο. Πέδρο απέναντι στον Κασίγια, σε 0-2 από τον Πεδρίτο, και η Μπαρτσελώνα φαίνεται να καθαρίζει την Ρεάλ μόλις 10 λεπτά μετά την έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου. Τίμησαν τους παίκτες της Βασίλισσας και με απλό όμορφο ποδόσφαιρο ο Πέδρο έκανε το 0-2. Σαν σε προπόνηση ή απλά σαν Μπαρτσελώνα. Οι κάμερες πήγαν στις εξέδρες που είναι 500 Καταλανοί και στον Αλβάρο Αρμπελόα που κάνει το λάθος εδώ στην εκτίμησή του στην πάσα που γίνεται προς τον Πεντρίτο, που ξεφεύγει από τον Αρμπελόα και φτάνοντας απέναντι από τον Κασίγιας πλασάρει εξαιρετικά στη γωνία για το 8ο φετινό του γκολ. Ένας ποδοσφαιριστής από τα φυτόρια της Μπαρτσελώνα που πέρυσι σκόραρε και στις 6 κατακτήσεις της Μπαρτσελώνα και στις 6 κούπες. Και είναι συνομήλικος του Λίο Μέση. Είναι 22χρονοι. Και αυτός εκμετείνω πέρα, έτοιμος να φάει τη γραβάτα του με αυτά που βλέπει. Ρονάλντο. Πέδρο είναι και εκεί. Έρχεται και ο Μέση να βοηθήσει. Το σούτ από τον Γκάγκο. Τίποτα. Άνετα ο Βαλτές. Περισσότερο έχει κουραστεί σε κάποιες εξόδους από κόρνερ. Την ώρα που βλέπαμε τα replay έχει κάνει και την πρώτη αλλαγή η Real Madrid. Κόνας είναι καλά. Την απέκλεισε στο κύπελο, στο Champions League ήταν η Λιόν. Γκούτι. Δεν είναι offside. Φάντερ-Φάρτ, αποκρούει ο Βαλντές. Η μεγάλη ευκαιρία της πλανήτου. Ρονάλντο πάνω στο Βαλντές. Την κίτρινη. Γκούτι. Εξαιρετική εκδήλωση αντεπίθεσης Κριστιάνο Ρονάλντο. Η ευκαιρία του στον αγώνα. Κριστιάνο αποκρούει άνετα πάλι ο Βαλτές. Τον έχει βάλει σημάδι ο Κριστιάνο. Ό,τι σουτάρει πάει πάνω του. Έχει ανοίξει το μάτς τώρα. Ρεάλ ρισκάρει πολύ πλέον. Δεν έχει χρονικά περιθώρια στο παιχνίδι. Νομίζω ότι σύντομα από τον πάγκο θα δούμε και άλλες αλλαγές. Του Σέρχιο Ράμος και ευκαιρία στη Ρεάλ. Ιγουαΐν. Γκούτι έχει την επιλογή του Ρονάλντο. Προτιμάει το σουτ στο Βαλτές. Παίρνει πολύ καλές θέσεις ο Βαλτές. Αλλά και τα σουτ των παικτών του Πελεγκρίνη είναι μάλλον μέτρια για τις δυνατότητες τους. Πάντως ο Γκούτι είχε την επιλογή του Κριστιάνο Ρονάλντο. Προτίμησε αυτό το σουτάκι. Το έμαθε. Αλλά από την άλλη βέβαια δεν θα πρέπει να θεωρήσουμε και τελειωμένη τη Real επειδή η Μπαρτσελώνα με την νίκη πάει στο συν 3. Έχει δύσκολο πρόγραμμα η Μπαρτσελώνα στη συνέχεια. Μέση, αποκρούει ο Κασίγιας, κόρνερ. Αυτή τη φορά ο Άγιος Σίκερ είπε όχι, αλλά και πάλι οι αμυντικοί του και οι Μέση του φρόντισαν να βγάλουν τέτα-τέτ τον Λιονέλ Μέση. Το πιο επικίνδυνο ποδοσφαιριστή αυτού του πλανήτη. Δεν υπάρχει offside. Και ο Κασίγιας λέει όχι. Ολοκληρώνοντας, απλά να πω ότι η Μπαρτσελώνα έχει 3 εκτός έδρας παιχνίδια